Η αγάπη που προσφέρουν τα ζώα είναι αγνή, απόλυτη, άδολη και κυρίως ανιδιοτελής, χωρίς κανένα αντάλλαγμα. Και η σιωπηλή του συμπαράσταση σε οποιαδήποτε δυσκολία προκύψει είναι αναντικατάστατη. Μέχρι ποιο σημείο όμως έχουν φτάσει κάποιοι άνθρωποι για να τους προσφέρουν πίσω ό,τι μπορούν και για να εξασφαλίσουν τα ζώα τους ακόμα και μετά το θάνατό τους? Σε αυτό το βίντεο θα δούμε 10 από τις μεγαλύτερες διαθήκες που έχουν δοθεί από ανθρώπους με κληρονόμους στα αγαπημένα τους ζώα. Η βαρώνη Νταϊάννα Μάιμπεργκ είχε ήδη στην έπαυλή της ένα σκύλο, τον Τζέισον, όταν αποφάσισε να υιοθετήσει άλλον έναν που βρήκε αδέσποτο στο δρόμο, τον οποίο ονόμασε Τζάσπερ. Δυστυχώς η ζωή της τελείωσε μερικές εβδομάδες αργότερα, χωρίς να προλάβει να χαρεί το νέο της φίλο. Η διορατική όμως βαρώνη είχε φροντίσει για κάθε ενδεχόμενο, προσθέτοντας και τα 2 σκυλιά στη διαθήκη της, όπου άφηνε 25.000 λίρες στο καθένα για να εξασφαλίσει ότι δεν θα είχαν καμία δυσκολία στη ζωή τους. Μετά από λίγο καιρό, ο Τζέισον πέθανε και έτσι ο Τζάσπερ, ως νεότερος, διπλασίασε την κληρονομιά του. Η Νταϊάννα είχε ορίσει κηδεμόνα των σκυλιών και διαχειριστή των χρημάτων το θετό της γιο Σερ Μπέντζαμιν, ο οποίος αποφάσισε να επενδύσει τα λεφτά στο χρηματιστήριο, όπου κατάφερε να τριπλασιάσει την αξία τους. Η Γκέιλ Πόσνερ ήταν απόγονος μιας από τις πιο πλούσιες και δυνατές οικογένειες στο Μαϊάμι και είχε τρομερή αδυναμία στα 3 τσιουάουα της. Φορούσαν καρτιέ περιλέμια χιλιάδων δολαρίων και είχαν το δικό τους δωμάτιο. Άφησε $3 εκατομμύρια στα 3 σκυλάκια της, όπως και το δικαίωμα να μένουν στην πολυτελή της έπαυλη αξίας περίπου $8,3 εκατομμυρίων και άλλα $26 εκατομμύρια στο προσωπικό της, τις καμαριέρες, τους σερβιτόρους, τους σωματοφύλακες, οι οποίοι θα παρέμεναν στην έπαυλη για να υπηρετούν τα σκυλάκια. Άφησε και $1 εκατομμύριο στο μοναχογιό της, Μπρετ Καρ, ο οποίος ξεκίνησε μια σειρά από ατελείωτα δικαστήρια, υποστηρίζοντας ότι η μαμά του ήταν θύμα συνωμοσίας του προσωπικού της για να την κάνουν να τους τα γράψει όλα. Η Μαζέλ Μπάρετ Ρόντενμπερι ήταν η γυναίκα του δημιουργού του Star Trek, Gene Roddenberry. Έζησε 20 χρόνια παραπάνω από τον άντρα της και διαχειριζόταν η ίδια τη μεγάλη τους περιουσία. Όταν πέθανε, άφησε στα σκυλιά της $4 εκατομμύρια και φυσικά και στον υπεύθυνο φροντίδας τους, που θα ήταν όποιο μέλος του προσωπικού επιθυμούσε, άλλο $1 εκατομμύριο, όπως και το δικαίωμα να μένει στην έπαυλη για να μην αλλάξουν περιβάλλον τα σκυλιά. Ένας πετυχημένος επιχειρηματίας, ο Σίντνεϊ Altman, άφησε με τη διαθήκη του $6 εκατομμύρια στη Σαμάνθα, το αγαπημένο του Cocker Spaniel, και ονόμασε τη φίλη του Μαρί Ντέινα τον κηδεμόνα της. Η Μαρί, έξαλλη, κατέφυγε στα δικαστήρια λέγοντας ότι δεν ήταν απλά μια καλή του φίλη, όπως έγραφε ο Altman στη διαθήκη του, αλλά λίγο πριν πεθάνει είχε γίνει η αραβωνιαστικιά του και της είχε υποσχεθεί πως θα τη φροντίζει μια ζωή και πως η ζωή της θα ήταν εξασφαλισμένη ακόμα και αφού πεθάνει, μιας και ήταν σχεδόν 30 χρόνια μεγαλύτερός της. Οι όροι της διαθήκης όμως ήταν ξεκάθαρη. Η Μαρί θα πληρωνόταν $60.000 το χρόνο για να προσέχει τη Σαμάνθα και για να μην αλλάξει περιβάλλον θα έπρεπε να μένουν στο σπίτι του. Γι' αυτό παραχωρούσε έως και $50.000 στη Μαρί μόνο για την περίπτωση που επιθυμούσε να κάνει μια ανακαίνιση. Πέρα από αυτά, κάθε 3 μήνες θα περνούσε ένας συνεργάτης του Altman για να ελέγχει ότι ο σκύλος είναι καλά και ευτυχισμένος και τη στιγμή του θανάτου της Σαμάνθα η συνεργασία τους θα είχε ακαριαία και οριστική λήξη. Μετά από αυτό, τα εναπομείναντα λεφτά του σκύλου είχε κανονίσει να μοιραστούν σε 2 φιλοζωικούς οργανισμούς της επιλογής του. Η Έλενορ Ρίτσι ήταν η εγγονή του μεγιστάνα των πετρελαίων Φίλιπ Τζον Μπάγερ. Δεν παντρεύτηκε ποτέ ούτε απέκτησε παιδιά. Έμενε μόνη της στη Φλόριντα και το μόνο πράγμα που την έκανε ευτυχισμένη ήταν τα σκυλιά. Λάτρευε να περιποιείται και να βοηθάει τα αδέσποτα σε τέτοιο βαθμό που είχε φτάσει να μαζέψει περίπου 150 σκυλιά στο σπίτι της. Μετά από τις μηνύσεις των γειτόνων, αναγκάστηκε να αγοράσει ένα αγροτεμάχιο περίπου 800 στρεμμάτων για να μπορεί να τους παρέχει το χώρο και τη φροντίδα που ήθελε χωρίς να ενοχλεί κανέναν. Πέθανε απροσδόκητα στην ηλικία των 58 ετών, αλλά στη διαθήκη της είχε ήδη κανονίσει να είναι εξασφαλισμένα τα σκυλιά της. Τους άφησε $12 εκατομμύρια ώστε να τους παρέχεται ό,τι χρειάζονται και να είναι ευτυχισμένα μέχρι τη στιγμή που θα πέθανε και το τελευταίο σκυλί από αυτά. Μετά από αυτό, τα υπόλοιπα λεφτά θα χορηγούνταν στο κοινολογικό τμήμα έρευνας της συμπεριφοράς και των ασθενειών του Πανεπιστημίου Auburn της Αλαμπάμα. Ο Μπεν Ρέι ήταν ένας πολιτής αντικών, ο οποίος έγινε διάσημος μετά το θάνατό του και λόγω της διαθήκης του. Παρόλο που είχε συγγενείς, είχε γράψει όλη του την περιουσία στις 15 γάτες που ζούσαν μαζί στο αρχοντικό του. Τη στιγμή του θανάτου του, η μόνη γάτα που ζούσε από αυτές ήταν η Μπλάκη, η οποία έγινε ο μοναδικός κληρονόμος των $12,5 εκατομμυρίων του. Η υπόλοιπη περιουσία του δόθηκε σε φιλοζωικές οργανώσεις γατιών.
Η Μαρία Ασούντα ήταν η χήρα ενός πολύ πλούσιου Ιταλού επενδυτή ακινήτων. Το ζευγάρι δεν είχε κάνει ποτέ παιδιά και η Μαρία πια ζούσε μόνη της. Ένα βράδυ βρήκε έναν αδέσποτο γάτο που περιφερόταν στους δρόμους της Ρώμης, τον οποίο μάζεψε, ονόμασε Τομάσο και τον αγάπησε σαν να ήταν άνθρωπος. Όταν πέθανε στα 92 της χρόνια, το άφησε ολόκληρη την περιουσία της, που αποτελείται από $13 εκατομμύρια και όρισε κηδεμόνα του, ώστε να τον προσέχει και να τον φροντίζει, την νοσοκόμα της. Ο Miles Blackwell ήταν ένας Βρετανός μεγιστάνας και ιδιοκτήτης του εκδοτικού οίκου Blackwell. Μαζί με τη γυναίκα του είχαν δημιουργήσει ένα φιλοζωικό οργανισμό για τη φροντίδα των ζώων της φάρμας. Είχε σκοπό να αφήσει την περιουσία του στη γυναίκα του, όμως εκείνη πέθανε 3 εβδομάδες νωρίτερα από τον ίδιο. Δεν είχαν παιδιά και έτσι όρισε κληρονόμο του την αγαπημένη του κότα, την οποία ονόμαζαν Τζιγκού. Η Τζιγκού κληρονόμησε $15 εκατομμύρια και αμέσως πήρε τη θέση της στην ιστορία ως η πιο πλούσια κότα στον κόσμο. Δεν λείπει από τη λίστα ούτε η πασίγνωστη Oprah Winfrey, η οποία έχει εκφράσει πολλές φορές την υπερβολική αδυναμία που έχει στα 5 σκυλιά της. Κάποια από αυτά τα παίρνει μαζί της κυριολεκτικά όπου πάει. Την περιμένουν στα παρασκήνια, στις απονομές των Όσκαρ ή ακόμα και στις επισκέψεις της στο γιατρό. Έχει δηλώσει πως στη διαθήκη της περιλαμβάνονται και εκείνα, αφού θέλει να είναι σίγουρη πως ό,τι και αν της συμβεί θα είναι πάντα εξασφαλισμένα. Γι' αυτό υπάρχει ήδη στην τράπεζα ένα καταπίστευμα $30 εκατομμυρίων, μοναδικά για αυτά, ώστε να μπορούν να φροντιστούν όπως τους αρμόζει. Η Γερμανίδα κόμισσα Καρλότα Λίμπενστάιν, πεθαίνοντας, άφησε στον πολυαγαπημένο της γερμανικό ποιμενικό, τον Γκάνθερ τον Τρίτο, ολόκληρη την περιουσία της, δηλαδή $80 εκατομμύρια. Παρέλειψε όμως να γράψει στη διαθήκη της πως του αφήνει τα πάντα μέχρι τη στιγμή του θανάτου του. Έτσι δημιουργήθηκε ένα διοικητικό συμβούλιο από κάποιους πολύ ικανούς και έξυπνους διαχειριστές, που μετά από πολυάριθμες επενδύσεις πολλαπλασίασαν την περιουσία του Γκάνθερ, η οποία λέγεται πια ότι έχει φτάσει περίπου τα $400 εκατομμύρια και περιλαμβάνει λιμουζίνες, ποδοσφαιρικά κλαμπ, σπίτια, βίλες στην Ιταλία, στη Γερμανία, στις Μπαχάμες και άλλα. Και φυσικά σήμερα ανήκει στον απόγονό του που ονομάζεται Γκάνθερ ο τέταρτος, αλλά στην πραγματικότητα είναι ο πέμπτος ή ο έκτος. Ακόμα και η παραθαλάσσια βίλα της Μαντόνα στο Μαϊάμι από το 2000 και μετά είναι ιδιοκτησία της οικογένειας του Γκάνθερ. Με διαφορά πιστεύω μπορούμε να πούμε ότι είναι το πιο πλούσιο ζώο που υπήρξε ποτέ και από ό,τι φαίνεται θα είναι και τα εγγόνια του και τα τρισέγγονά του και πάει λέγοντας. Ποια διαθήκη από όλες σας έκανε τη μεγαλύτερη εντύπωση? Μην ξεχάσετε να κάνετε like και να εγγραφείτε στο κανάλι μας. Ευχαριστούμε πολύ, θα τα πούμε την επόμενη φορά.